παρενέβη η σύζυγος του φίλου του και του άρπαξε τα κλειδιά και αυτός χωρίς να δώσει καμία σημασία σε κανέναν, με μια αλλοπρόσεχη συμπεριφορά πήγε, πήρε το αυτοκίνητό του και ακολούθησαν αυτά που έγιναν χωρίς ο ίδιος, από ό,τι φαίνεται, να έχει συνειδητοποιήσει τίποτα, όπως φαίνεται να προκύπτει από κάποιους αυτόπτες μάρτυρες, όπως διάβασε τη βιογραφία συνεργάτης μου. Εκείνο που μπορώ να σας πω είναι ότι αυτό που αντιμετώπισα χθες το βράδυ, εγώ όταν από την Αθήνα μετέβη στη Σπάρτη, δεν το έχω ζήσει ποτέ στη ζωή μου. Ενώ είχα μιλήσει με τον διοικητή ασφαλείας, ο οποίος μου είχε πει ότι θα απολογηθεί ο κατηγορούμενος μετά από 2 ώρες από την ώρα που επικοινώνησε ο ίδιος μαζί μου, όπου πράγματι φαίνεται να έχει κάποιο πρόβλημα, αλλά με κάλεσε με το όνομά μου, αυτός με πήρε τηλέφωνο. Μου μίλησε, μου είπε ότι εδώ μου λένε ότι έκανα κάτι το οποίο δεν θυμάμαι και θέλω εσάς για δικηγόρο μου. Και του είπα, πήρα τηλέφωνο αμέσως να μιλήσω με τον υπεύθυνο της ασφαλείας, τον διοικητή. Μου είπαν ότι σε 2 ώρες περίπου θα του πάρουν απολογία. Του είπα ότι εγώ δεν θέλω να δυσχεράνω το έργο της αστυνομίας. Με περιμένουν ότι θα αργήσω. Έφτασα όμως κατά τις 11 και πλέον ώρα το βράδυ στη Σπάρτη, γιατί ήταν πολύ άσχημος καιρός εκεί το πανεπιστημιακό διάστημα και άρχισα πολύ. Και έμαθα έκπληκτος ότι δεν του είχαν πάρει η απολογία. Και μάλιστα ο υποδιοικητής ο κύριος Γιάννου και ένας αξιωματικός ο κύριος Τσιμπίδης μου είπαν ότι κοιτάξτε, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Δεν μπορούμε να του πάρουμε απολογία. Θέλω να το συναντήσω. Μου λένε, μήπως μου λέει, έχετε πρόβλημα κι εσείς. Δεν κατάλαβα τι μου εννοούσαν. Αλλά εγώ, επειδή έχω ένα επαγγελματικό θράσος έτσι και να σας πω, υποπτεύτηκα και κάποια πράγματα. Μήπως δεν ήθελα να του επαφή μαζί μου. Λέω, θα ήθελα να τον δω. Λέει, μην μπορεί να βγει από το κρατητήριο. Αν θα πω εγώ στο κρατητήριο μου.